Κάνουμε κολλιά. Λεωφοριακή συμφόρηση σήμερα. Για τους πελάτες. Γεια! Οι πελάτες εγώ πάντα. Τέλει. Κοίτα έξω νικαία. Μαρή. Έχω μια επώνυτη έννοια στα άλλες. Το πιο ωραίο σάντουιτς είναι το μισό. Πόσο το απολαμβάνει ο άλλος. Μισό. Η καλύτερη, πάμε. Από να φωνάξω. Η καλύτερη. Η καλύτερη. Το δοκίμασα 1000 φορές. Το χάλασες. Όχι. 1, 2, 3. Η καλύτερη Κατίνα. Το μισό. Νίκο, κατάλαβες. Βγάλτε τα χέρια όμως από τις τσέπες. Δυνατά όμως να σε ακούω, Κάπου. Ένα ποτήρι ξεπινάει και άλλο ένα παρέα θα του κάνει και έρθει στο πάρτι ξεκινάει και πάμε pop και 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 pop πάμε pop και pop και pop και pop δεξιά και αριστερά. Τώρα πιάνομαστε 2. Ανά 2. Δύο popcorn από το ποτήρι ξεπιτάνε και άλλο ένα παρέα θα τους κάνει και εμείς μας τα 2. Ξεκινάει και και πάμε pop και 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 πάμε pop και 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 pop. Τώρα γίνομαστε 3. 3 παιδάκια. Γιατί όπως και όπως. Πιάσου εσύ από εκεί. Πιάνομαι εγώ με το Μάριο. Παναγίτη. Δεν πειράζει, 4 εκεί, δεν πειράζει. Έλα, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Πάμε τώρα 3 popcorn από το ποτήρι ξεπιτάνε και άλλο ένα παρέα θα τους κάνει και έρθει στο πάρτι ξεκινάει και όλοι μπαίνουν μέσα στο χώρο και πάμε pop και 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 πάμε pop και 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 pop. Πάμε όλοι μας. Θα πάω έτσι. Θα έχει χαλάσει η ντομάτα. Εντάξει ρε, θα την ανανεώσω. Δώσε μας λίγα τέτοια. Να σας πω, αυτοί που παίρνουν δεν τα φαντάζεται ακόμα. Αυτοί που παίρνουν το στοφάδι και όταν πας και το στοφάδι, να σας πω, απορίες τώρα. Όταν πάρουν το τοστάκι θα πάρουν ένα τέτοιο αλλά δύο. Καθένα. Έλα, βίντεο τραβάς. Το πιο ωραίο σάντουιτς είναι το μισό. Βρες το τέρι σου και έλα. Είμαστε ένα ζευγάρι. Πάτε πώς να διαβάσω όλα από εδώ. Δεν κάθομαι να διαβάσω. Αυτό το μοιράζεσαι με το τέρι. Ωραία, μπράβο. Περίμενε, θέλει χαμογέλασε. Τι γράφουνε τα πόστερ που έχουν. Θέλω κι άλλο. Λένε μικρά. Ιστορία.
Να σου πω. Σακούλα. Σετάκι, ζευγαράκια θέλω. Μοιραστείτε το ένα, άλλο τέρι έχουμε. Το μοιράζεις. Πού είναι το ζευγαράκι? Εσείς οι δυο μοιραστείτε το. Θα σας φτάσει. Άλλο ζευγαράκι έχουμε, άλλο τέρι. Ποιο ζευγαράκι έχουμε? Ορίστε, μοιραστείτε το. Μου ρίχνεις ένα κεφάλι. Περιμένετε. Δεν θέλω να φέρεις το κεφάλι να γυμνάσιο. Είναι πάνω. Το μοιράζεις. Εννοείται. Όχι, όχι. Να μου ρίχνει ένα κεφάλι. Α, κι εγώ σε πεινάω εσένα. Πήγαμε και στο βενζινάδικο να βάλουμε βενζίνη. Πήγαμε και στο βενζινάδικο να βάλουμε βενζίνη. Το ίδιο είναι εδώ. Μα θέλουν και στη αστυνομία. Από εδώ, Αλεξανδρά. Εδώ, ζευγαράκι έχουμε. Έλα, μαζί. Εγώ έχω πάρει το ή το 3. Ζευγαράκια θέλω. Αν δεν βρεις τέρι δεν έχει. Έτσι, μοιράζω. Ένα μόνο να κάνει μια φωτογραφία. Πίσω και στη θέση σας. Μόνος σου δεν παίρνεις τίποτα. Μόνο με ζευγάρι. Δημητρή. Έλα να Μουσαλέντη, έλα είναι προσκότατο. Έλα. Τώρα που γυρίζει. Θέση σας. Ναι, είναι το καλύτερο. Δεν μπορώ. Έχετε μοιραστεί σαν το τσάκι. Ελάτε να μοιραστείτε. Βρείτε ένα τέρι και ελάτε. Το έχουνε το τέρι. Έτσι. Και είναι το τέρι. Ευχαρίστηση. Ποια ωραία πράγματα είναι αυτά που μοιραζόμαστε. Την άποψή σας γι' αυτό. Γι' αυτό και το πιο νόστιμο σαντουιτσάκι είναι αυτό που μοιραζόμαστε με κάποιον. Ό,τι θέλετε. Άμα σας πάει όλο το. Ό,τι θέλεις. Εσύ έφαγες μισό. Πρέπει να είναι το όνομά του. Νικόλα! Νικόλα! Θα του βάλω τα κόλλα και τα βάλω. Έλα οι γονείς διάδες. Με κέτσαπ και μαγιονέζα. Η πίτσα έχει έρθει την παραγγελικρίωση. Πίτσα! Έλα. Έφτασες. Εσύ μοιράστηκες. Πρέπει να μοιραστείς κι εσύ. Θα βρω ένα τέρι κι εγώ κάπου. Θα σας πάρουμε τηλέφωνο. Πάση καλή. Έλα στα άκρη. Γιατί έρχονται κι άλλα ζευγάρια. Τέρι έρχεται να μοιραστείτε σαν το τσάκι. Χωρίς τέρι δεν έρχεται. Χωρίς τέρι δεν έρχεται. Ορίστε. Είσαστε τέρι. Χωρίς τέρι δεν έρχεται.
Φτιάχνετε το μου εδώ, το όνομά σου και ό,τι πιστεύεις για το αν είναι καλό να μοιράζεσαι τα πράγματα με κάποιον που δεν έχει. Μια έκταση ολόκληρη με 8 παραγράμματα. Τι πιστεύεις, είναι καλό? Αρέσει να μοιράζεσαι. Εσύ πάρε με την ιστορία. Θέλω ιστορίες. Ιστορίες. Άσε μας το συγκρίσετε. Πάρτε και την ιστορία σας. Μία έδωσα μισό-μισό. Είναι μισό-μισό. Όλα τα μοιραζόμαστε. Κυρίες μου, έχετε μοιραστεί? Μοιράστηκε. Το πιο ωραίο σάντουιτς είναι το μισό. Βρες το τέρι σου και έλα. Εντάξει, οκ. Πρέπει να το μοιραστούμε δηλαδή. Πλησιάστε, πώς θα σας πάμε. Δεν πήρε δεύτερο, του το έδωσε κάποιος. Ωραία, θέλω κι άλλο δεύτερο. Για να πούμε την Ωραία, να φτιάξει και ωραία. Δεν είναι κάτι, δεν είναι. Είναι ακριβώς. Πάμε. Η ιστοριούλα του μισό-μισό και... Και το μοιράζεσαι με το τέρι σου. Έλα τέρι μου. Έχετε μοιραστεί σαντουιτσάκι? Είναι για άμα βρείτε ένα τέρι να μοιραστείτε σαντουιτσάκι. Δεν μοιράζετε.